Γεια σας και καλώς ήρθατε. Σήμερα θα απαντήσω μία ερώτηση από τον μαθητή μας Θωμά. Στείλτε μου και εσείς τις δικές σας ερωτήσεις και θα σας τις απαντήσω σε ένα από τα μελλοντικά μαθήματα. Ο Θωμάς λοιπόν με ρώτησε πώς χρησιμοποιούμε το επίθετο πολύς. Είναι αλήθεια ότι πολλοί από εσάς έχετε δυσκολία να αποφασίσετε κατά πόσο θα πείτε πολλά, πολλές, πολύ, πολύ, πολύ κτλ. Πάμε λοιπόν να το εξηγήσουμε. Στα ελληνικά τα επίθετα ακολουθούν τα ουσιαστικά στο γένος, στον αριθμό και στην πτώση. Δηλαδή λέμε ο καλός δάσκαλος, η καλή δασκάλα, το καλό παιδί. Βλέπετε ότι το καλός που είναι επίθετο αλλάζει ανάλογα με το γένος του ουσιαστικού. Λέμε καλός όταν είναι αρσενικό, καλή όταν είναι θηλυκό και καλό όταν είναι ουδέτερο. Στον πληθυντικό λέμε οι καλοί δάσκαλοι, οι καλές δασκάλες, τα καλά παιδιά. Δηλαδή το αρσενικό πληθυντικού είναι καλή, το θηλυκό καλές και το ουδέτερο καλά. Όλες αυτές είναι οι καταλήξεις των ομαλών επιθέτων στο αρσενικό, στο θηλυκό και στο ουδέτερο. Το επίθετο πολύς όμως είναι ανώμαλο και έχει τις δικές του καταλήξεις. Έτσι έχουμε πολύς, πολύ, πολύ για τον ενικό αριθμό και πολύ, πολλές, πολλά για τον πληθυντικό αριθμό. Έτσι λέμε ο πολύς καφές, η πολύ ζάχαρη, το πολύ φαγητό, ενώ στον πληθυντικό λέμε οι πολλοί άνδρες, οι πολλές γυναίκες, τα πολλά παιδιά. Ο ενικός χρησιμοποιείται με ουσιαστικά που δεν μπορούμε να μετρήσουμε ακριβώς την ποσότητά τους, όπως είναι ο καφές και η ζάχαρη. Ενώ ο πληθυντικός μπορούμε να μετρήσουμε την ποσότητά τους με αριθμό κομματιών. Κάτω από αυτό το βίντεο θα βρείτε μία άσκηση με το επίθετο πολύς. Κάντε την και στείλτε μου για ανατροφοδότηση αν θέλετε. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να απάντησα στην ερώτηση του Θωμά και να βοήθησα και όλους εσάς να καταλάβετε καλύτερα αυτό το επίθετο. Όπως σας είπα, στείλτε μου τις δικές σας ερωτήσεις και θα σας τις απαντήσω σε ένα από τα μελλοντικά μαθήματα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας!